Γεια σας, κατέγραψα αυτό το απλό βίντεο, δείχνοντας απλώς τη φωτογραφία αυτού του προϊόντος στο βίντεο όπως μπορείτε να δείτε, απλώς για να πω τη γνώμη μου και την εμπειρία μου από τη χρήση του. Ντρέπομαι πολύ να μιλήσω μπροστά στις κάμερες. Και αυτό ήταν η ιδέα που είχα να κάνω αυτό το βίντεο. Αγόρασα αυτό το προϊόν στον επίσημο ιστότοπο του κατασκευαστή. Θα αφήσω ακόμη και τον σύνδεσμο του ιστότοπου παρακάτω στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Έψαχνα στο διαδίκτυο για ένα προϊόν που θα με βοηθούσε με το χρόνο που μου πήρε κατά τη διάρκεια του σεξ. Εξπερμάτισα σε λιγότερο από 4 λεπτά και αυτό με στεναχώρησε πολύ. Συνειδητοποίησα ότι η κοπέλα μου δεν ήταν ικανοποιημένη και μιλούσα με έναν φίλο. Συνέστησε αυτό το προϊόν που βελτίωσε τη σεξουαλική του ζωή και επίσης αύξησε το μέλος του κατά 4 εκατοστά. Είδα επίσης αρκετές μαρτυρίες στο διαδίκτυο από άτομα που αγόρασαν το προϊόν και άλλαξαν τη σεξουαλική του ζωή. Έτσι αποφάσισα να αγοράσω και εγώ το προϊόν. Το αγόρασα πριν από 3 εβδομάδες. Χρειάστηκαν 2 ημέρες για να φτάσω στο σπίτι μου. Χρησιμοποιώ και είμαι πολύ ικανοποιημένος με το προϊόν. Οι στήσεις μου είναι πιο δυνατές. Μου αρέσει περισσότερο να κάνω σεξ. Δεν εξπερματώνω τόσο γρήγορα όσο πριν. Και το μέλος μου έχει επίσης μεγαλώσει 3 εκατοστά. Σήμερα νιώθω πιο ασφαλής και σίγουρη με φίλη μου. Θα συνεχίσω να χρησιμοποιώ το προϊόν μέχρι το τέλος της θεραπείας. Αυτή ήταν η γνώμη μου. Χρησιμοποιώντας αυτό το προϊόν, ελπίζω να βοήθησα όποιον έχει αμφιβολίες για το αν λειτουργεί πραγματικά. Το συνιστώ σε όλους όσους θέλουν να το αγοράσουν. Και φίλοι, αυτό που έχω να πω είναι ότι λόγω της μεγάλης επιτυχίας αυτού του προϊόντος, κάποιοι το παραποιούν και προσπαθούν να το πουλήσουν σε κάποιους ιστότοπους της Google και ψεύτικους ιστότοπους. Και όπως είπα στην αρχή του βίντεο, θα αφήσετε τον σύνδεσμο στον επίσημο ιστότοπο του κατασκευαστή από όπου το αγόρασα στην περιγραφή αυτού του βίντεο, όπου μπορείτε να αγοράσετε το αρχικό προϊόν απευθείας από τον κατασκευαστή με ασφάλεια. Ελπίζω να βοήθησα. Μία αγκαλιά σε όλους